σε όλη την Ελλάδα πρωτοφανάζει ο ελληνικός λαός ότι αυτοί οι πόλεμοι που γίνονται σε όλο τον κόσμο είναι άδικοι, είναι ενάντια στη ζωή, ενάντια στα δικαιώματα, ενάντια στην ελπίδα των λαών να ζήσουν ειρηνικά. Είναι πόλεμοι εκμεταλλευτικοί, είναι πόλεμοι που οδηγούν χιλιάδες ξεριζωμένους σε όλο τον κόσμο να προσπαθήσουν να βρουν το δίκιο τους, να προσπαθήσουν να βρουν τη ζωή τους. Σήμερα, από εδώ, από το Ηράκλειο, αποδεικνύουμε ότι ο ελληνικός λαός το φαινόμενο του ρατσισμού, της ξενοφοβίας, το έχει πετάξει στο χρονοτούλαβο, γιατί γνωρίζει πολύ καλά και ο Ηρακλειώτικος λαός και ο ελληνικός λαός τι σημαίνει πόλεμος, τι σημαίνει ξεριζωμός, τι σημαίνει φτώχεια, τι σημαίνει να χάνεις τα αδέρφια σου τα ταξικά στο Αιγαίο, στη Μεσόγειο, γιατί έχει γνωρίσει πολύ καλά ο ελληνικός λαός τι σημαίνουν άδικοι πόλεμοι. Αυτό το έγκλημα, αυτή η τραγωδία δεν θα ξεχαστεί. Δεν είναι απλά μειγμή. Είναι προδιαγραμμένα εγκλήματα. Έχουν την υπογραφή του ΠΑΣΟΚ, της Νέας Δημοκρατίας, του ΣΥΡΙΖΑ, της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Αυτών δηλαδή που με την πολιτική τους έπληξαν πάνω από 300 άτομα σήμερα στη χώρα μας, πάνω από χιλιάδες νεκρούς μετανάστες σε όλη την Ευρώπη. Λέμε και από εδώ ότι δεν θα ξεχάσουμε και τα εργοδοτικά εγκλήματα που γίνανε στο πέραμα, τους δεκάδες ανθρώπους που περιμένανε να βρουν ένα στενοφόρο. Τους λέμε από εδώ ότι δεν θα ξεχαστούν τα εγκλήματα. Αυτά τα εγκλήματα δεν θα ξεχαστούν, όπως δεν θα ξεχαστούν τα εγκλήματα στα Τέμπη, τα εγκλήματα στο πέραμα, τα εγκλήματα που γίνονται για να κερδίζουν μια χούφτα εγκληματίες παράσιτα. Γι' αυτό από εδώ φωνάζουμε όλοι τους και μόνοι τους. Αυτό το έγκλημα δεν θα ξεχαστεί. Όλων των νεκρών θα γίνουμε φωνή.